Η υποβοηθούμενη αναπαραγωγή έπαψε πλέον να είναι μύθος. Η ιατρική επιστήμη, έχοντας κάνει τεράστια άλματα, δίνει τη δυνατότητα σε όλους να ελπίζουν. Να κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα και στις περισσότερες των περιπτώσεων να αποκτήσουν αυτό που διακαώς επιθυμούν. Να κρατήσουν αγκαλιά το δικό τους παιδί. Στα Χανιά, το Μεσογειακό Κέντρο Γονιμότητας μπορεί να δώσει λύσεις με τρόπο καθαρά επιστημονικό σε κάθε ζευγάρι που αντιμετωπίζει πρόβλημα υπογονιμότητας. Ταυτόχρονα δίνει ιδιαίτερη έμφαση στην ψυχολογική υποστήριξη των ατόμων που κάνουν τη μεγάλη προσπάθεια να γίνουν γονείς. Μέσα σε ένα απόλυτα φιλικό περιβάλλον προσεγγίζουμε το κάθε πρόβλημα και η διαδικασία της θεραπείας γίνεται με τρόπο απόλυτα κατανοητό. Και αυτό γιατί βασίζεται όχι μόνο στην παροχή φροντίδας υψηλής ποιότητας, αλλά και γιατί στο κέντρο μας εφαρμόζουμε κατά περίπτωση τις πλέον εξελιγμένες μεθόδους υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Με έμπειρο ανθρώπινο δυναμικό όλων των ειδικοτήτων, με υπερσύγχρονο και υψηλής τεχνολογίας εξοπλισμού, το Μεσογειακό Κέντρο Γονιμότητας έχει πλέον καταξιωθεί όχι μόνο σε πανελλαδικό, αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Για το λόγο αυτό, ζευγάρια από ολόκληρη την Ευρώπη, τη ΣΥΠΑ, τον Καναδά, τη Μέση Ανατολή, ακόμη και την Αυστραλία, έρχονται σε επαφή μαζί μας και βρίσκουν λύσεις στο πρόβλημα τεκνοποίησης και την πρόληψη γενετικών ασθενειών. Κάντε αυτό το ονειρικό ταξίδι έχοντας πάντα στο πλευρό σας την αφοσιωμένη και εξειδικευμένη ομάδα του κέντρου μας. Μαζί μπορούμε να βρούμε την ιδανική λύση, προσαρμοσμένη στα δικά σας δεδομένα.